Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι ο Φώτης, είμαι αρχιτέκτονας εσωτερικών χώρων και σήμερα θα επιχειρήσω να σας παρουσιάσω μερικά έργα τέχνης της περίοδου του μανιερισμού που αναπτύχθηκε την τελευταία περίοδο της αναγέννησης 1520-1600. Όπως πάντα μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στα βίντεο μου γιατί επιβραβεύουν την προσπάθεια που κάνω για να σας ενημερώνω για θέματα αρχιτεκτονικής, διακόσμησης και τέχνης. Περιμένω πώς και πώς τα σχόλιά σας παρακάτω και ό,τι άλλο θελήσετε να με ρωτήσετε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Ο μανιερισμός είναι καλλιτεχνικό ρεύμα που αναπτύχθηκε κατά την τελευταία περίοδο της αναγέννησης και ειδικότερα το χρονικό διάστημα από τη δεκαετία του 1520 ως το 1600 περίπου. Ο μανιερισμός είχε ως καταγωγή την Ιταλία με κέντρα τη Ρώμη και τη Φλωρεντία και αποτέλεσε κατά κάποιον τρόπο μια αντίδραση στην αισθητική της όριμης αναγέννησης, σηματοδοτώντας παράλληλα την μετάβαση στην μπαρόκο εποχή. Ο όρος μανιέρα προέρχεται από το λατινικό manierus που σημαίνει τρόπος και η χρήση του επικράτησε κατά την περίοδο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου προκειμένου να περιγραφεί η τέχνη του 16ου αιώνα που δεν ανήκει απόλυτα ούτε στα αναγεννησιακά πρότυπα αλλά ούτε και στο μεταγενέστερο μπαρόκο. Ανάμεσα στα κυριότερα χαρακτηριστικά γνωρίσματα του μανιερισμού στη ζωγραφική είναι η πολυπλοκότητα στη σύνθεση, η επιτίδευση στην απόδοση της ανθρώπινης έκφρασης, καθώς και η κατάργηση των αρμονικών αναλογιών της αναγέννησης, πολλές φορές μέσω της επιμήκυνσης των ανθρώπινων χαρακτηριστικών ή με τη χρήση εξεζητημένων στάσεων, σε αντίθεση με τα αναγεννησιακά ιδεώδη, τα οποία αναζητούσαν μια πιο ρεαλιστική απεικόνιση των φυσικών αναλογιών. Οι εκφραστές του μανιερισμού απεικονίζουν υπερβολικά παραμορφωμένες φιγούρες προκειμένου να καλλιεργηθεί μια συναισθηματική ένταση, όπως επίσης και οι καθαρές φόρμες της αναγέννησης εγκαταλείπονται, καθώς συχνά το κυρίως θέμα προβάλλεται σε δεύτερο πλάνο, μετατοπίζοντας τη δράση αλλού και δημιουργώντας την αίσθηση της σύγχυσης. Στην αρχιτεκτονική επίσης, η αισθητική του μανιερισμού παρεκκλίνει από τα αναγεννησιακά πρότυπα, ενσωματώνοντας διαφορετική λιθοδομή και συνήθως βαρύς αρμούς ανάμεσα στις πέτρες των κτισμάτων. Χαρακτηριστικό δείγμα μανιεριστικής αρχιτεκτονικής αποτελεί η Βίλα Φαρνέζε που την παρουσιάσαμε σε προηγούμενο βίντεο που βρίσκεται στην περιοχή Καπραρόλα κοντά στην πόλη της Ρώμης. Γενικά σε αυτό το ρεύμα παρατηρείται μια αναταραχή, μια ένταση, δείχνει μια ανησυχία από πλευράς του καλλιτέχνη να παραμορφώσει χαρακτηριστικά, να παίξει με την ανθρώπινη φόρμα και να δημιουργήσει αγωνία στο θεατή. Το φόντο είναι ασαφές και πολλές φορές ανύπαρκτο. Οι φιγούρες συγκεντρώνονται σε μια πλευρά και απομακρύνονται από το πλαίσιο. Τα χρώματα που επικρατούν είναι το γαλάζιο, το πράσινο, το κίτρινο και το κόκκινο. Ταλαντεύεται ανάμεσα στις αποχρώσεις, δημιουργεί διαβαθμίσεις από το πολύ απαλό μέχρι και το πολύ έντονο και δίνει βαρύτητα στη σύνθεση, στο πώς θα στηθούν οι μορφές δηλαδή και θα αξιοποιήσουν κάθε μέρος του πίνακα. Θέλησαν να ζωγραφίσουν εικόνες γεμάτες βαθιά νοήματα και σοφία δυσνόητη που την καταλάβαιναν μόνο οι πιο βαθιστόχαστοι λόγοι που γνώριζαν το πραγματικό νόημα των Αιγυπτιακών ιερογλυφικών. Άλλοι προσπάθησαν να τραβήξουν την προσοχή κάνοντας τα έργα τους λιγότερο φυσικά και σαφή, λιγότερο απλά και αρμονικά από τα έργα των μεγάλων δασκάλων, όπως είναι ο Λεωνάρδο Νταβίντσι, ο Ραφαήλ και κυρίως ο Μιχαηλάγγελος. Η ψύχωση των νέων καλλιτεχνών να ξεπεράσουν τους κλασικούς δασκάλους τους οδήγησε σε παράξενους και εξεζητημένους πειραματισμούς. Το μορφικό στοιχείο γίνεται αυτοσκοπός ή κρύβει μια βαθύτερη αίσθηση αμηχανίας. Πρώτος καλλιτέχνης που θα δούμε είναι ο Παρμιτζανίνο, Ιταλός μανιεριστής, ζωγράφος και χαράκτης, με χαρακτηριστικό του έργο η Παρθένος με το μακρύ λαιμό, που είναι αντιπροσωπευτικό δείγμα μανιερισμού της εποχής. Ο πίνακας απεικονίζει την Παναγία καθισμένη σε ψηλό βάθρο, φορώντας ένα πλούσιο μπλε μανδύα, το οποίο δίνει και την ένταση που χρειάζεται ο πίνακας για να κινήσει το ενδιαφέρον και να δημιουργήσει αγωνία, κρατώντας το βρέφος ακόμη του Ιησού σε δυσανάλογη και επιμήκες μορφή. Στο πλάι, 6 αγγέλοι, συνοστισμένοι στα δεξιά της Μαρίας, χαζεύουν το μωρό που είναι έτοιμο να πέσει ανά πάσα στιγμή λόγω του μεγέθους του. Ακόμη και το μέγεθος της Μαρίας είναι το διπλάσιο από των αγγέλων.
Ο τρόπος που κινείται το χέρι και η θέση του βρέφους δείχνουν να κλείνουν προς μια λοξή κατεύθυνση, δημιουργώντας μια αίσθηση κίνησης, και οι μορφές είναι πλαισιωμένες στο ένα άκρο. Η σκόπιμη επιδίωξη του καινούριου και του απροσδόκητου και του ανορθόδοξου ακόμη και σε βάρος της φυσικής ομορφιάς που καθιέρωσαν τα μεγάλα ονόματα της αναγέννησης, τους καθιστά μια κάστα των πρώτων σύγχρονων καλλιτεχνών που αψηφούν τη λογική της μέχρι τότε θεωρίας περί πραγματικότητας και δημιουργούν δικές τους μορφές με δυσανάλογες προοπτικές. Επόμενος Ιταλός ζωγράφος είναι ο Τζάκοπο Ποντόρμο. Είναι διάσημος για τις συστρεφόμενες πόζες σε συνδυασμό με την ασαφή προοπτική. Οι φιγούρες του συχνά φαίνονται να αιωρούνται σε ένα προσδιορίστο περιβάλλον, σαν να μην επηρεάζονται από τους νόμους της βαρύτητας. Το χαρακτηριστικό του έργο είναι η αποκαθήλωση, που είναι εμφανή αυτές οι ιδιαιτερότητες, δημιουργεί ένα υψηλό συναισθηματικό άγχος που δραματοποιεί τη σκηνή, χρησιμοποιεί ιριδίζοντα χρώματα, οι φιγούρες καλύπτουν το σύνολο του πίνακα, οπότε και κυριαρχούν έναντι του φόντου, έχουμε έντονο φως σε κάποια σημεία και πολλές κινήσεις στις μορφές. Πράγμα που δημιουργεί μια χαοτική κατάσταση, σαν να ζεις και εσύ μαζί το δράμα τους. Συνεχίζουμε στον Τιντορέτο, θεωρείται ως ο Βενετός ζωγράφος που υιοθέτησε όσο κανείς συμπατριώτης του τις συναισθηματικές απόψεις του μανιερισμού, καθώς ήταν φανατικός θαυμαστής του Μιχαήλ Άγγελου, η επίδραση του οποίου φαίνεται έντονα στα έργα του, όπως ο Ευαγγελισμός, που βλέπουμε τον Αρχάγγελο Γαβριήλ συνοδευόμενο από πολλά χερουβίμ να εισχωρεί στο δωμάτιο της φοβισμένης Μαρίας, να αναγγέλει το ευχάριστο γεγονός. Το σπίτι της Μαρίας και του Ιωσήφ παρουσιάζεται σε ένα ερημωμένο περιβάλλον και η ιδέα της Μαρίας είναι να είναι ντυμένη με απλά ρούχα. Έχουμε εισβολή, έντονες χειρονομίες και κινήσεις, επικρατούν οι κόκκινες και οι κίτρινες αποχρώσεις, το φόντο πίσω είναι ασαφές αλλά έντονο και παρατηρούμε ένα παιχνίδι σκιάς και φωτός. Άλλο έργο του είναι ο μυστικός δείπνος. Βλέπουμε το φωτοστέφανο του Ιησού με έντονο φωτισμό για να τονίσει την αγιότητά του. Παρατηρούμε κινήσεις, υπάρχει έντονη προοπτική στο βάθος, όλα είναι οργανωμένα με άξονα τη διαγώνιο, παίζει με το φως και τη σκιά, αιωρούνται στη σκηνή πνεύματα, δαίμονες και αγγέλοι και γενικά εντάσσει το αίσθημα του μυστικισμού στο έργο αυτό. Το 1594, όποτε και τελείωσε ο πίνακας, είναι η χρονιά του θανάτου του. Λες και ήξερε ότι πλησιάζει το τέλος και αποτύπωσε τα συναισθήματα και τις ανησυχίες του σε αυτόν τον πίνακα. Πάμε στον Τιτσιάνο Βετσέλιο. Πρώτο έργο του είναι το Βάχος και Αριάδνη, μυθολογικό θέμα. Φεύγοντας ο Οδυσσέας από την Κρήτη, εγκατέλειψε την Αριάδνη στην Άξο. Στον πίνακα του Τιτσιάνου φαίνεται η Αριάδνη να κοιτάζει το πέλαγος, το πλοίο του αγαπημένου της που απομακρύνεται. Εκείνη τη στιγμή εμφανίζεται ο Βάχος πάνω στο άρμα του, που το σέρνουν δύο τσιτάχ, τον ακολουθεί μια μεγάλη συνοδεία γλεντοκόπων. Είναι έρωτας με την πρώτη ματιά, επικρατούν οι αποχρώσεις του μπλε, κόκκινου, ροζ, πράσινου και καφέ. Άλλο έργο του ήταν ο άνθρωπος με το γάντι. Είναι ένα πορτρέτο ενός νεαρού άνδρα με ένα σκισμένο γάντι. Έχουμε κίνηση με τη διαγώνια στάση του ματιού. Παίζει με το φως και τη σκιά, καταφέρνει να ενσωματώσει πλήρως το ιδανικό ενός σωματικά και πνευματικά όμορφου ατόμου, αποκαλύπτει μέσω της ατομικής ταυτότητας του άνδρα τα γενικά χαρακτηριστικά του ανθρώπου της αναγέννησης, όπως είναι ευρύς ώμοι, δυνατά και εκφραστικά χέρια, μια ελεύθερη γεμάτη χάρη πόζα, ένα άσπρο πουκάμισο που ξεκουμπώνεται άνετα στο κολάρο, ένα στρογγυλό νεανικό πρόσωπο, στο οποίο τα μάτια ξεχωρίζουν με την ζωντανή λαμπρότητά τους, ο χαρακτήρας μεταδίδεται με όλο τον αυθορμητισμό της ζωής, αλλά σε αυτές τις γραμμές αποκαλύπτονται οι βασικές ιδιότητες και ολόκληρη μοναδική αρμονία ενός ανθρώπου που είναι ευτυχισμένος και δεν γνωρίζει επώδυνες αμφιβολίες και εσωτερική διαφωνία. Και να δώσουμε και το έργο του «Η Αφροδίτη του Ουρμπίνο», απεικονίζει μια γυμνή νεαρή γυναίκα, παραδοσιακά ταυτισμένη με τη θεά Αφροδίτη, ξαπλωμένη σε έναν καναπέ ή έναν κρεβάτι στο πολυτελές περιβάλλον ενός αναγεννησιακού παλατιού. Βρίσκεται τώρα στο Γκαλέρια Ντέλιο Ουφίτσι στη Φλωρεντία. Ποιο είναι όμως το μυστικό που έκανε τη συγκεκριμένη Αφροδίτη να ξεχωρίσει? Μα φυσικά το βλέμμα της, όπου κοιτάζει τον θεατή χωρίς ντροπή. Απαιτεί την προσοχή του, προκαλεί τον πόθο του, στο δεξί της χέρι κρατάει έναν πάκο από τριαντάφυλλα, στο βάθος βλέπουμε τον σκύλο που είναι σύμβολο πιστότητας και δύο υπηρέτριες πιο μετά να ψαχουλεύουν ένα μπαούλο όπου φυλάσσονταν τα ρούχα.
Η Αφροδίτη του Ουρμπίνο ήταν μία από τις εμπνεύσεις μετέπειτα ζωγράφων όπως ο Μανέ με το έργο του Ολυμπία που δημιουργήθηκε το 1863. Ο Παόλο Βερονέζε ήταν φημισμένος Ιταλός ζωγράφος της αναγέννησης στη Βενετία, γνωστός για τους πίνακες του «Ο γάμος στην Κανά», που σήμερα βρίσκεται στο Λούβρο, και το δείπνο στο σπίτι του Λεβί που βρίσκεται στην πινακοθήκη της Βενετίας. Έγινε γνωστός με το όνομα Βερονέζε εξαιτίας της καταγωγής του από την πόλη της Βερόνιας. Αρχικά ο πίνακας είχε ως θέμα τον μυστικό δείπνο που σχεδιάστηκε για να αντικαταστήσει έναν παρόμοιο πίνακα του Τιτσιάνο που καταστράφηκε σε μια πυρκαγιά. Ο πίνακας είχε ύψος 5 μέτρων και πλάτος 12 μέτρων και αποτελεί αναμφισβήτητα τον καλύτερο πίνακα του καλλιτέχνη με σκηνές δείπνων. Η θεματολογία αυτή τη φορά δεν είχε μόνο τη σκηνή του δείπνου, αλλά και άλλα στοιχεία όπως Γερμανούς στρατιώτες, κωμικούς, νάνους και μια ποικιλία εξωτικών ζώων. Η χρωματική επιδεξιότητα του Βερονέζε φτάνει τον πίνακα αυτό σε νέα ύψη έντασης και ελαμπρότητας, με μια νεοαποκτηθήσα επιμέλεια, θα έλεγα, στις ανθρώπινες εκφράσεις και τον εσωτερικό κόσμο των μορφών του, όπου σηματοδοτεί μια στροφή του καλλιτέχνη σε έναν πιο προσωπικό και στοχαστικό ύφος. Κυριαρχεί το κόκκινο και το πορτοκαλί και δίνει έντονη αντίθεση με πράσινες αποχρώσεις. Το μπλε πίσω δημιουργεί το φόντο και την προοπτική που ηρεμεί τη τονικότητα, θα έλεγα, του πίνακα. Στο κέντρο του καμβά βρίσκεται η μορφή του Χριστού σε αντίθεση με τους άλλους. Στο φόντο του ουρανού με το ανοιχτό ροζ χιτόνα να ξεχωρίζει μεταξύ των συμμετοχόντων στη γιορτή. Καμία λεπτομέρεια δεν ξεφεύγει από τον καλλιτέχνη. Όχι μόνο τοποθέτησε τον Ιούδα στην άλλη πλευρά του τραπεζιού από τον δάσκαλο, αλλά και τον έκανε να απομακρυνθεί. Η προσοχή του αποσπάται από έναν νέγρο υπάλληλο που δείχνει έναν σκύλο να βλέπει μια γάτα να παίζει κάτω από ένα τραπέζι με ένα κόκαλο. Τέλος, παιδιά, λέω να κλείσουμε με τον Δομήνικο Θεοτοκόπουλο, γνωστός επίσης με το ισπανικό προσωνύμιο El Greco, που σημαίνει ο Έλληνας, και έζησε το 1541 με 1614, ήταν κριτικός ζωγράφος, γλύπτης και αρχιτέκτονας της ισπανικής αναγέννησης, έζησε το μεγαλύτερο μέρος της ζωής του μακριά από την Ελλάδα, δημιουργώντας τα περισσότερα έργα του στην Ιταλία και την Ισπανία. Διαποτίζεται από γνήσιο θρησκευτικό συναίσθημα, πνευματικότητα και έχει επιρροές από την ασκητική βυζαντινή τέχνη της Κρήτης, και ταυτόχρονα τα έργα του είναι φορτισμένα με ανθρώπινη ζεστασιά. Εκπαιδεύτηκε αρχικά ως αγιογράφος στο Ηράκλειο, που αποτελούσε τότε τμήμα της ενετικής επικράτειας, και αργότερα ταξίδεψε στη Βενετία. Στην Ιταλία επηρεάστηκε από τους μεγαλύτερους δασκάλους της Ιταλικής τέχνης, όπως ο Τιντορέτο και ο Τιτσιάνο, του οποίου υπήρξε μαθητής, υιοθετώντας στοιχεία από τον μανιερισμό. Το 1577 εγκαταστάθηκε στο Τολέδο, όπου έζησε μέχρι το τέλος της ζωής του και ολοκλήρωσε ορισμένα από τα πιο γνωστά έργα του εκεί. Υφολογικά τώρα, η τεχνοτροπία του El Greco θεωρείται έκφραση της βενετικής σχολής και του μανιερισμού, όπως αυτός διαμορφώθηκε στο δεύτερο μισό του 16ου αιώνα. Παράλληλα, χαρακτηρίζεται από προσωπικά στοιχεία, προϊόντα της τάσης του για πρωτοτυπία, τα οποία όμως δεν βρήκαν μιμητές στην εποχή του, γεγονός που δεν ευνόησε και την συνέχειά τους. Η μπαρόκ τεχνοτροπία εκτρόπισε το μανιερισμό, αλλά και τα αμέσως μεταγενέστερα καλλιτεχνικά ρεύματα, που δεν αντιμετώπισαν ευμενώς το ύφος του και είχαν ως αποτέλεσμα να αγνοηθεί το έργο του Γκρέκο τους επόμενους αιώνες. Στη διάρκεια του 20ου αιώνα αναγνωρίστηκε ως πρόδρομος της μοντέρνας τέχνης, που αξιοποίησε στοιχεία της ανατολικής και δυτικής παράδοσης, και το έργο του επανεκτιμήθηκε, διατηρώντας μέχρι σήμερα δεσπόζουσα θέση ανάμεσα στους μείζοντες ζωγράφους όλων των εποχών. Πάμε στα έργα του. Πρώτο έργο του, η Σταύρωση. Τα χρώματα είναι ξεθοριασμένα, φαίνεται στα πρόσωπα το δράμα και η αγωνία των μορφών, το φως είναι έντονο και με κίνηση, πράγμα που το κάνει ασαφές για το τι ακριβώς θέλει να δείξει, και υπάρχουν διαγώνιες τάσεις κατά μήκος του πίνακα. Η Παρθένος με το Θείο Βρέφος, με την Άγια Μαρτίνα και την Άγια Άννα. Ο El Greco απεικονίζει την Παναγία να κρατά τον Χριστό περιτριγυρισμένη από αγγέλους και αγίους. Στο κάτω μέρος βρίσκονται η Αγία Μαρτίνα και η Αγία Αγνή, οι οποίες αναγνωρίζονται από τα αντίστοιχα χαρακτηριστικά τους, το λιοντάρι για τη Μαρτίνα και το αρνί για την Αγνή. Το άνοιγμα της πέμπτης φραγίδας
Η πέμπτη σφραγίδα της Αποκάλυψης ή το όρομα του Αγίου Ιωάννη είναι ένα από τα τελευταία έργα ζωγραφικής του El Greco σχεδιασμένα για έναν πλευρικό βωμό της εκκλησίας του Αγίου Ιωάννη του Βαπτιστή έξω από τα τείχη του Τολέδο. Το θέμα της ζωγραφικής προέρχεται από το βιβλίο της Αποκάλυψης, όπου οι ψυχές των μαρτύρων φωνάζουν στο Θεό για δικαιοσύνη στους διώκτες τους στη γη. Η εκστατική φιγούρα του Αγίου Ιωάννη κυριαρχεί στον καμβά, ενώ πίσω του γυμνές ψυχές τριφογυρίζουν σε μια χαοτική καταιγίδα συναισθημάτων, καθώς δέχονται λευκές ρόμπες σωτηρίας, τα χέρια που καλύπτουν τάσεις απομάκρυνσης, ξεσθοριασμένα χρώματα, ασαφές φόντο, έντονες κινήσεις και αντιθέσεις φωτοσκιάς είναι χαρακτηριστικά του μανιερισμού. Άλλο έργο του ήταν ο διαμερισμός των ηματίων του Χριστού. Ο πίνακας δείχνει τον Χριστό να κοιτάζει τον ουρανό με μια έκφραση γαλήνης. Η εξιδανικευμένη φιγούρα του φαίνεται διαχωρισμένη από τους άλλους ανθρώπους και τη βία που τον περιβάλλει. Μια φιγούρα ντυμένη στα μαύρα στο παρασκήνιο δείχνει κατηγορηματικά τον Χριστό, ενώ άλλοι δύο μαλώνουν για το ποιος θα έχει τα ρούχα του. Ένας άντρας με πράσινο χρώμα στα αριστερά του Χριστού τον κρατά σταθερά με ένα σκοινί και πρόκειται να σκίσει τη ρόμπα του, προετοιμαζόμενος για τη σταύρωσή του. Κάτω δεξιά ένας άντρας με κίτρινο χρώμα σκύβει πάνω από το σταυρό και ανοίγει μια τρύπα για να διευκολύνει την εισαγωγή ενός καρφιού που πρέπει να περάσει στα πόδια του Χριστού. Το ακτινοβόλο πρόσωπο του σωτήρα αντιπαρατίθεται βία με τις χοντροειδείς μορφές των εκτελεστών, οι οποίοι συσσωρεύονται γύρω του, δημιουργώντας μια εντύπωση αναστάτωσης με τις κινήσεις, τις χειρονομίες και τα κορδόνια τους. Ο Χριστός είναι ντυμένος με μια έντονη κόκκινη ρόμπα. Σε αυτό τον κόκκινο χιτώνα ο El Greco συγκέντρωσε όλη την εκφραστική δύναμη της τέχνης του. Το μοβ ένδυμα, ένα μετωνυμικό σύμβολο του Θείου Πάθους, απλώνεται σε μια ελαφριά πτυχή. Μόνο το χρωματικό ζευγάρι του κίτρινου και του μπλε σε πρώτο πλάνο σηκώνει μια ξεχωριστή νότα που προσεγγίζει εν δυνάμει το δοξαστικό ύμνο του κόκκινου. Στο αριστερό προσκήνιο, οι τρεις τραγικές φιγούρες σκέφτονται τη σκηνή με αγωνία. Η παρουσία τους είχε αντιρρήσεις από τις αρχές του καθεδρικού ναού, καθώς δεν αναφέρονται ως παρόντες σε αυτό το σημείο στο Ευαγγέλιο. Ο Γκρέκο πιθανότατα πήρε αυτή τη λεπτομέρεια με μερικά άλλα, σαν το σκηνή στους καρπούς του Χριστού, από την αφήγηση στους διαλογισμούς για τα πάθη του Ιησού Χριστού από τον Άγιο Μποναβεντούρα. Σχεδιάζοντας τη σύνθεση κάθετα και συμπαγή στο προσκήνιο, ο El Greco φαίνεται να έχει κίνητρο την επιθυμία να δείξει την καταπίεση του Χριστού από τους σκληρούς βασανιστές του. Η φιγούρα του Χριστού, στιβαρή, ψηλή και γαλήνια, κυριαρχεί στο κέντρο της σύνθεσης, που είναι χτισμένη κάθετα σαν τείχος. Επέλεξε μία μέθοδο απομάκρυνσης του διαστήματος που είναι κοινό χαρακτηριστικό σε αυτήν την περίοδο του μανιερισμού. Πιθανότητα θυμήθηκε πίνακες της ύστερης βυζαντινής εποχής, στους οποίους η υπέρθεση των κεφαλών σειρά με σειρά χρησιμοποιείται για να δημιουργήσει πλήθος. Πρώτο τελευταίο έργο του είναι ο Λαοκόον και η γη του. Τα σώματα παίρνουν περίεργες στροφές. Το έργο αυτό με το μυθολογικό περιεχόμενο είναι ξεχωριστό στο ρεπερτόριο του El Greco. Ο μύθος είναι γνωστός. Ο Λαοκόον, ιερέας του Απόλλωνα στην Τρία, κατασπαράχθηκε από φίδια μαζί με τα παιδιά του, αφού είχε εναντιωθεί στη μεταφορά του δούριου ύπου μέσα στην πόλη της Τρίας. Ο ζωγράφος εμπνεύστηκε από το γλυπτό σύμπλεγμα του Λαοκόντα που βρίσκεται στη Ρώμη. Οι ειδικοί διακρίνουν στοιχεία τεχνοτροπίας του Μιχαήλ Άγγελου, ενώ το τοπίο στο φόντο θυμίζει το Τολέδο της Ισπανίας. Το έργο ωστόσο παρέμεινε ημιτελές, όλα τα νευρώδη γυμνά σώματα πλάθονται μέσω φωτός, δημιουργώντας έτσι ρευστά και κυματοειδή περιγράμματα. Αξιοπρόσεκτο είναι το γεγονός πως αυτά τα χαρακτηριστικά υπακούουν στους κανόνες του εξπρεσιονισμού. Στα δεξιά μερικά άλλα πρόσωπα παρακολουθούν την τραγωδία. Το ένα από αυτά παρέμεινε ημιτελές και μάλιστα έχει δύο κεφάλια. Πιστεύετε ότι απεικονίζει μία από τις τρεις γυναίκες, Αθηνά, Εύα, Πανδώρα. Φυσικά εδώ διαφαίνεται η αναποφασιστικότητα του ζωγράφου σχετικά με την κλίση της κεφαλής της γυναίκας, αριστερά ώστε να παρατηρεί με τρόμο την τραγωδία ή στραμμένο δεξιά ώστε να μην βλέπει το συμβάν. Και τελειώνουμε με τον μοναχό Ορτένσιο Φέλιξ Παραβιτσίνο, ένα από τα καλύτερα πορτρέτα του Θεοτοκόπουλου. Παίζει με φως και σκιά, έχει στραμμένο το πρόσωπο πάλι
πάλι μου φαίνεται άχρωμο, επηρεασμένο πιστεύω από τις βυζαντινές τέχνες, αποπνέει μια απλότητα με ουδέτερο φόντο, παρατηρούμε μια κίνηση στα μακριά δάχτυλα, αν και η έκφρασή του είναι εντελώς ακατανόητη, ίσως δείχνει και κάποια αλαζονία, περιφρόνηση και αβεβαιότητα. Σε γενικές γραμμές όμως θα το χαρακτήριζα ως ένα κλασικό έργο μιας μανιεριστικής προσέγγισης σε μια σοβαρή και αληθοφανούς εκτέλεσης. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα περί μανιερισμού. Θα χαρώ πάρα πολύ να δω τα σχόλιά σας παρακάτω. Πείτε μου αν σας άρεσε, αν θέλετε να συνεχίσω να μιλάω για τέχνη και αρχιτεκτονική γενικότερα, αν τα βρίσκετε ενδιαφέρον, όπως επίσης μπορείτε και να μου γράψετε ιδέες και θέματα που θα θέλετε να δείτε σε επόμενό μας βίντεο. Βρείτε με ακόμη σε Facebook και Instagram, έχω links κάτω στο description για οποιαδήποτε απορία μπορεί να έχετε. Στο Instagram μπορείτε να δείτε προηγούμενες δουλειές μου και αν χρειάζεστε κάποια βοήθεια με τους χώρους σας να μου στείλετε μήνυμα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μου, χτυπήστε και το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω καινούριο βίντεο και διαδώστε το στους φίλους σας. Ας κάνουμε το design και την αρχιτεκτονική προστή σε όλους και μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!